Σεβασμιότατε, κυρία Σέβη Βολουδάκη, βουλευτή Χανίων, κύριε Δήμαρχε Χανίων, κύριε Δήμαρχε από Κορώνου και μαζί με σας οι αιρετοί εκπρόσωποι όλων των βαθμίδων της αυτοδιοίκησης, όσοι παρευρίσκεστε εδώ, είτε έχετε επανεκλεγεί, είτε ξεκινάτε καινούρια θητεία, τις ευχές μας και ζητάμε πολλή δουλειά για την προκοπή αυτού του τόπου. Κύριοι εκπρόσωποι των στρατιωτικών αρχών, κύριε Πρόεδρε του Ναυτικού Μουσείου Χανίων, μαζί με την υπόλοιπη αντιπροσωπεία του Ναυτικού Μουσείου, αγαπητά μέλη της Ομοσπονδίας Κρητών Αυστραλίας και Νέας Ζηλανδίας, αγαπητοί εκπρόσωποι του παραρτήματος του Ιδρύματός μας στην Αθήνα, οσιολογιότατες αδερφές της Ιεράς Μονής Χρυσοπηγής, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου των Φίλων, αγαπητά μέλη της Ριζίτικης Παρέας, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε απόψε εδώ στη φιλόξενη αίθουσα του Μεγάρου Ειρηναίος Γαλανάκης, που στεγάζει τις επιστημονικές εγκαταστάσεις του Εθνικού Ιδρύματος Ελευθέριος Βενιζέλος για την παρουσίαση του βιβλίου του κυρίου Σοκράτη Τσουρδαλάκη με τίτλο «Οι Κρήτες πρωτοπόροι της Αυστραλίας». Είναι αυτό εδώ. Η παρουσία μου εδώ συνίσταται στο συντονισμό της διαδικασίας της εκδήλωσης. Κυρίες και κύριοι, ένα βιβλίο που φιλοδοξεί να κατατάσσεται ως δοκίμιο και μελέτη πρέπει να πληρεί κάποιες προϋποθέσεις, όπως αυτές της έρευνας σε πολλές πρωτογενείς πηγές, της διασταύρωσης των στοιχείων που παραθέτει, της ανάλυσης αλλά και της σύνθεσης. Τα παραπάνω στοιχεία δίνουν στο βιβλίο διαχρονική αξία, καθιστώντας το πηγή αναφοράς και βιβλιογραφίας για τους επόμενους επιστήμονες, ερευνητές και φιλίστορες. Το βιβλίο του κυρίου Τσουρδαλάκη εμπεριέχει τα παραπάνω και με κύριο χαρακτηριστικό την πρωτογενή έρευνα, θα αποτελέσει τη βάση και την πηγή για τις επόμενες έρευνες σε ανάλογα θέματα. Ο ελληνικός λαός διαχρονικά και πάνω από 2.500 χρόνια είναι λαός μεταναστευτικός. Ο συγγραφέας με μεστή γραφή καταγράφει, τονίζοντας αυτό το ιδιάζον διαχρονικό χαρακτηριστικό μας. Θα συμπληρώσω μόνο ότι αν η μετανάστευση επιφανειακά εμφανίζεται ως συνέπεια της ανάγκης βελτίωσης των συνθηκών ζωής, τα στοιχεία της τροφοδοτούν μια σειρά επιστημών που αν τις παραθέσουμε εντυπωσιαζόμαστε. Την οικονομία, τη στατιστική, την κοινωνιολογία, τη γεωγραφία, τη γλωσσολογία, την εθνολογία, τη θρησκειολογία, τη λαογραφία και άλλες. Πιστεύω βέβαια ότι κανείς μετανάστης που ξεκινούσε το ταξίδι με τα ελάχιστα εφόδια για τον μακρινό και άγνωστο τόπο δεν το φανταζόταν αυτό. Και όμως έτσι είναι. Κλείνοντας αυτά τα προλεγόμενα, επιτρέψτε μου 2 προσωπικές αναφορές. Όταν το Ίδρυμα μου ανέθεσε τον απόψινό συντονισμό
το μυαλό μου έκανε αμέσως 2 αναφορές. Θυμήθηκα, κυρίες και κύριοι, το στίχο του Ελίτη από το Άξιον Εστί. Σε χώρα μακρινή και αριτίδωτη τώρα πορεύομαι. Ναι, ο μετανάστης της Αυστραλίας πορεύεται σε χώρα μακρινή και καθώς η χώρα αυτή δεν έχει έντονο γεωγραφικό ανάγλυφο, βουνά και χαράδρες δηλαδή, είναι και αριτίδωτη. Και όχι μόνο αυτός ο στίχος μου τέριαζε απόλυτα. Παρακάτω ο Ελίτης μιλάει για την Κρήτη και από εκείνες πάλι τις πνοές της Κρήτης μια στιγμή ζωγραφιζόμουν και πριν αναφέρει το παρελθόν της Κρήτης. Ο νικήσαντας τον Άδη και τον έρωτα σώσαντας, αυτός ο πρίγκιπας των Κρίνων είναι. Οι μετανάστες του βιβλίου μας είναι Κρήτες. Δεν ξέρω αν έχω δίκιο, αλλά αυτή ήταν η πρώτη μου σκέψη όταν μου παραγγέλθηκε η απόψινή ευθύνη. Η δεύτερη σκέψη τώρα. Εδώ ίσως γελάσετε, αλλά εγώ εξομολογούμαι. Ήταν ο Διονύσης Σαββόπουλος και το τραγούδι του «Ας κρατήσουν οι χωροί». Τραγουδάει ο Σαββόπουλος. Είτε με τις αρχαιότητες, είτε με ορθοδοξία των Ελλήνων οι κοινότητες φτιάχνουν άλλους γαλαξίες. Ναι, κυρίες και κύριοι, οι ελληνικές κοινότητες του εξωτερικού, μη εξαιρουμένων αυτών του βιβλίου μας, αποτελούν άλλους γαλαξίες με τη σημασία όχι μόνο της απόστασης. Αυτά από μένα σε καθαρά προσωπικό επίπεδο. Και τώρα να καλέσω τον κύριο Νικόλαο Παπαδάκη, Γενικό Διευθυντή του Ιδρύματός μας, για ένα καλωσόρισμα. Παρακαλώ, κύριε Παπαδάκη. Μετά τις προηγηθήσεις προσφωνήσεις για οικονομία χρόνου, δεν θα τις επαναλάβω. Απλώς να σημειώσω, όχι ασκεμένη παράληψη, την παρουσία του Αντώνη του Σουρδαλάκη, του Προέδρου της Ομοσπονδίας. Ζητώ συγγνώμη για την παράληψη. Δεν χρειάζεται. Προέδρου της Ομοσπονδίας Μελβούρνης, της Αυστραλίας και της Νέας Ζηλανδίας, Κρητών. Φίλες και φίλοι, πριν από μερικά χρόνια ταξιδέψαμε στην Αυστραλία, το Ίδρυμα. Η αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα αυτή την υποδοχή, δεν περίμενα να συναντήσω ένα κόσμο γεμάτο ζωή και δημιουργικότητα σε αυτό το βαθμό. Ήταν κάτι το εντυπωσιακό. Μια κοινότητα, η ελληνική, και ιδιαίτερα ο μεγάλος κλάδος της, η κριτική, έχει αποδώσει και έχει δημιουργήσει σημαντικά έργα στην ανάπτυξη, στον πολιτισμό, στις παραδόσεις μας, σε κάποια ακόμα ταξίδια στο εξωτερικό, από κάποια μάλλον ταξίδια ακόμα στο εξωτερικό, έχω σχηματίσει την αίσθηση ότι οι Έλληνες του εξωτερικού ορισμένες φορές είναι περισσότερο Έλληνες από αυτούς που κατοικούν στην Ελλάδα. Είναι τέτοιο το πάθος τους, η αγάπη τους για την πατρίδα, για την ιστορία της, για τους προγόνους της, που πραγματικά χαίρεται κανείς να ζει μαζί τους. Διαπίστωσα ότι η πρώτη γενιά
η γενιά του συγγραφέα. Μπόρεσε να δημιουργήσει προϋποθέσεις που επέτρεψαν στη δεύτερη γενιά, στα παιδιά της, να είναι Έλληνες. Συνάντησα παιδιά, μαθητές, που γνωρίζουν σχεδόν καλά την ελληνική γλώσσα. Όλα αυτά είναι δημιούργημα της γενιάς του Σωκράτη Τσουρδαλάκη. Το ότι μπόρεσε η δεύτερη γενιά να κρατήσει την ταυτότητά της, την ελληνική ταυτότητά της, είναι ένα σπουδαίο επίτευγμα. Εξίσου σπουδαίο επίτευγμα είναι το βιβλίο που παρουσιάζεται απόψε. Η καταγραφή από το 1829 της μεγάλης και δραματικής πορείας προς τη Νέα Ήπειρο είναι ένα συγκλονιστικό αφήγημα. Νιώθω ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση που φιλοξενούμε την παρουσίαση αυτού του βιβλίου. Ενός βιβλίου και ενός συγγραφέα για τον οποίο θα σας μιλήσει ο κύριος Φραγκεδάκης, θα σας πει περισσότερα, που έχει αφήσει ισχυρό το αποτύπωμά του, ξεκινώντας από τη Μονή της Αγίας Τριάδας και καταλήγοντας στη Μελβούρνη και δημιουργώντας δράσεις και φορείς οι οποίοι μπόρεσαν να διατηρήσουν την ελληνική ταυτότητα. Ένα σπουδαίο γεγονός τεράστιας σημασίας. Και αισθάνομαι την υποχρέωση σε αυτό το σημείο να τονίσω την εξαιρετική συμβολή του Προέδρου του γιου του συγγραφέα, του Αντώνη Τσουρδαλάκη, όχι μόνο σε ό,τι αφορά τη συμβολή του στα δρόμενα τα πολιτιστικά των Κρητών της Αυστραλίας, αλλά την εξαιρετική του συμβολή στη δημιουργία παραρτήματος του Ιδρύματός μας με έδρα τη Μελβούρνη. Είναι ένα κορυφαίο βήμα, ένα βήμα που απλώνει στον απόδημο ελληνισμό τη μεγάλη ιδέα που εκπροσωπούσε ο Ελευθέριος Βενιζέλος, ο οποίος όταν επισκέφθηκε τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής μετά την εκλογική του αποτυχία, την εκλογική του ήττα, τον Νοέμβριο του 1920, μίλησε με συγκίνηση, αγάπη για τους απόδημους Έλληνες και τους κάλεσε να είναι ενωμένοι, αγαπημένοι και να μην παραδειγματίζονται από τα πάθη του διχασμού που είχαν σκύψει στην Ελλάδα την εποχή εκείνη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και μετέπειτα. Αυτή είναι και η ευχή μας, αγαπητέ Αντώνη, σήμερα, το μήνυμα του Ελευθερίου Βενιζέλου να διαδοθεί όπως πρέπει να διαδοθεί. Και πολύ χαίρομαι που ήδη εκδηλώσεις υψηλού επιστημονικού περιεχομένου ξεκίνουν, αν δεν κάνω λάθος, αυτές τις μέρες και αύριο προβάλλεται στη Μελβούρνη η ταινία «Ελευθέριος Βενιζέλος, αγώνας για τη Μικρασία», ένα ντοκιμαντέρ το οποίο έχει κερδίσει πάμπολα διεθνή βραβεία. Έχει προβληθεί σε πολλές χώρες του εξωτερικού. Όσοι δεν το έχετε δει, σας το συνιστώ, θα επαναληφθεί η προβολή του εντός του Δεκεμβρίου ξανά στα Χανιά. Το έχει προβάλει φυσικά και η ΕΡΤ κατ' επανάληψη, για όσους όμως δεν το είδαν. Το επισημαίνω, αξίζει τον κόπο να το παρακολουθήσετε. Κυρίες και κύριοι, θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας, η οποία τιμά τον συγγραφέα
που τιμάται απόψε από το Ίδρυμα και που επιθυμώ να του ανακοινώσω ότι για τη συμβολή του, την τεράστια συμβολή του, στον χώρο του απόδημου ελληνισμού στην Αυστραλία και ως παράδειγμα για όλο τον απόδημο ελληνισμό που γης, ότι το Ίδρυμα έχει αποφασίσει να τον αναγορεύσει εταίρο του, που αποτελεί την ανώτατη τιμητική διάκριση. Του αξίζει και πιστεύω ότι είναι μια επιβεβλημένη απόφαση, η οποία τιμά και τον ίδιο και το Ίδρυμα. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω και πάλι και σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Παπαδάκη, για το χαιρετισμό σας. Πρέπει να τονίσω ότι οι χαιρετισμοί από τις τοπικούς άρχοντες θα γίνουν. Απλά θα προηγηθεί η παρουσίαση από το συγγραφέα, ούτως ώστε να σχηματιστεί η εικόνα. Και τώρα θα παρουσιαστεί το βίντεο μνημόσυνο για τους πρωτοπόρους της Αυστραλίας. Αμέσως μετά, κυρίες και κύριοι, όρθιοι θα τηρήσουμε 1 λεπτού σιγή στη μνήμη τους.
1 λεπτού σιγή. Ήρθε η ώρα να γνωρίσουμε, όσοι δεν γνωρίζουμε από κοντά, το συγγραφέα και το έργο του. Ο κύριος Μιχάλης Φραγκεδάκης, πρώην πρόεδρος και εμπορικός διευθυντής της ΕΣΟ ΠΑΠΑ ΕΚΟ, θα μας τον παρουσιάσει. Κύριε Φραγκεδάκη, ο λόγος δικός σας. Ευχαριστώ. Σεβασμιότατοι, κύριοι δήμαρχοι, κύριε στρατηγέ μου, κύριε Διευθυντά του Ιδρύματος, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, εκλεκτοί ομίγυρης. Δεν θα αναφερθώ προσωπικά στον καθένα, όλοι απολαμβάνετε τη τιμή μας. Νιώθω ιδιαίτερη τιμή και χαρά που έχω το ρόλο αυτό όπως να παρουσιάσω τον εξαίρετο συγγραφέα, τον φίλο μου, τον παλιό συμμαθητή μου, τον κύριο Σωκράτη Τσουρδαλάκη, που λόγω της πολυετούς σχέσης μας δεν μπορώ να τον αποκαλώ κύριο, όχι γιατί δεν είναι κύριος, με κάπα κεφαλαίο είναι, αλλά λόγω της σχέσης μας, της προσωπικής. Ήμασταν 15 χρονών, αμούστακα παιδιά, όταν πρωτογνωριστήκαμε. Και η φιλία, οι σχέσεις αντέχει στον χρόνο και θεμελιώνεται όσο περνάει ο καιρός. Και λέω τη Μαντινάδα ότι οι χρόνοι λιγοστεύουνε το λάδι στο καντήλι. Μαύρα μαλλιά ασπρίζουνε, μα δεν ξεχνιούνται οι φίλοι. Αυτή είναι η σχέση μας με τον Σωκράτη, όπως πιστεύω και σε πολλούς από το εκλεκτό αγροτηρίο. Γνωριστήκαμε, όπως είπα, 15 χρονών, παιδιά αμούστακα, στην εκκλησιαστική σχολή στο ακροτήρι Χανιών, στην Αγία Τριάδα, όπου ήταν το καταφύγιο όλων των παιδιών της επαρχιακής Κρήτης, που δεν είχαμε την οικονομική δυνατότητα από τους γονείς μας να προσφύγουμε στα μεγάλα εκπαιδευτικά ιδρύματα των πόλεων. Ήτανε το αποκούμπι για μας, διότι εκεί μας παρήχετο η στέγη, η τροφή, η παιδεία, η αγωγή, και εκεί αποκτήσαμε τις πρώτες γνώσεις, μάθαμε τα πρώτα γράμματα, τις γραφές, ήθος, συμπεριφορές, και κατακτήσαμε ένα σπουδαίο αγαθό που είναι ανεκτήμητο. Εκεί θεμελιώθηκε μεταξύ μας η φιλία και η αδερφοσύνη. Το αδερφοσύνη το λέω με κεφαλαία γράμματα, γιατί πράγματι όλοι οι μαθητές ήταν οι συνθήκες τέτοιες που μας ανάγκαζαν, θέλοντας και εμείς, να είμαστε αδερφωμένοι. Και αυτή την αδερφική σχέση την κρατάμε σαν κόρη οφθαλμού, παρά το γεγονός ότι έχουν περάσει από τότε 62 τόσα χρόνια. Τελειώσαμε λοιπόν τον Ιούνιο του 1962 και αφού δώσαμε τον καθιερωμένο όρκο της αποφοίτησης, χαιρετιχτήκαμε με μεγάλη ικανοποίηση που αξιωθήκαμε να τελειώσουμε αυτό το κύκλο των σπουδών, με μεγάλες αγωνίες για το μέλλον μας, όπως επίσης μέσα μας κυριάρχησε μια διάχυτη ευχή και ελπίδα να μην χαθούμε, να προοδεύσουμε στη ζωή μας και πάλι καλές αντάμωσες να έχουμε. Όπως σας προείπα, ήμασταν όλοι από χωριά, αγροτικά χωριά της Κρήτης. Ο αγαπητός μου, ο Σωκράτης, γεννήθηκε και ήρθε από τους Μέλαμπες. Από αυτό το υπέροχο χωριό που μόνο που λέω Μέλαμπες, κάτι λάμπει μέσα μου. Λάμπει η ιστορία του, λάμπει ο πολιτισμός του, λάμπουν τα ήθη και τα έθιμα, τα οποία τα κρατάνε πολύ ζωντανά μέχρι σήμερα. Και αυτό αποτελεί τιμή και για τους Μέλαμπες και για την Κρήτη.
Αφού πέρασαν τα χρόνια και όλοι διασκορπιστήκαμε ανά τα πέρατα της οικουμένης, άλλοι πήγανε στην Αυστραλία, άλλοι πήγαν στην Αμερική, άλλοι πήγαν στην Αφρική, άλλοι μείναμε εδώ, αλλά όλοι με τη δύναμη του Θεού και με τις βάσεις που είχαμε αποκτήσει ή στην εκκλησιαστική σχολή, καταφέραμε να επιβιώσουμε. Είναι σαν να μπήκαμε, δεν ξέραμε μπάνιο και μπήκαμε στη θάλασσα να κολυμπήσουμε. Κανείς μας δεν πνίγηκε. Όλοι επιβιώσαμε, όλοι μας καταφέραμε στη ζωή μας να διακριθούμε, ο καθένας στον τομέα του. Αυτό αποτελεί για μας μια μεγάλη ικανοποίηση, αλλά και μια παρακαταθήκη που την προσπαθούμε να την μεταδώσουμε στα παιδιά μας και στις νεότερες γενιές. Καθότι από την γενιά εκείνη, την μεταεμφυλιακή, ήμασταν εμείς οι οποίοι κληθήκαμε να πάρουμε τη ζωή μας στα χέρια μας. Δεν είχαμε ούτε επαγγελματικό προσανατολισμό, ούτε οικονομική στήριξη. Ήμασταν πραγματικά όλοι μας αυτοδίδακτοι και αυτοκυριάρχοι. Ας έρθω λίγο στο Σωκράτη. Ο αδερφόφιλος, έτσι θέλω να τον αποκαλώ. Δεν είναι ότι δεν τον θεωρώ Κύριο. Τον θεωρώ φίλο, αδερφό, αδερφόφιλο. Αφού εκπλήρωσε τις στρατιωτικές του υποχρεώσεις, βρέθηκε στο σταυροδρόμι της ζωής για την επαγγελματική του αποκατάσταση. Οι γονείς του τον προέτρεπαν να παραμείνει στα πάτρια εδάφη και να αποκατασταθεί εδώ. Ο Σωκράτης όμως, σαν ανήσυχο πνεύμα, και επειδή είχε και μία ελκυστική πρόκληση για το εξωτερικό, καθότι στην Αυστραλία ζούσαν 3 αδέρφια του, βρέθηκε στο δίλημμα τι θα έπρεπε να κάνει. Θα έπρεπε να υπακούσει στους γονείς ή θα έπρεπε να πετάξει τα φτερά του και να πάει σε άλλους ορίζοντες. Σαν Ηρακλής λοιπόν που βρέθηκε στο σταυροδρόμι, με σκέψη όριμη, με πίστη, αυτοπεποίθηση και δύναμη ψυχής, αποφάσισε να πάει στην Αυστραλία, όπου θα συναντούσε τα αδέρφια του. Με ένα ταξίδι την εποχή εκείνη, περίπου 30 ημερών με το πλοίο, έφτασε στην πολυπόθητη Αυστραλία, στη Μελβούρνη, όπου τον υποδέχτηκαν τα αδέρφια του. Ο Σωκράτης, όντας από χαρακτήρα απλώς προσεγγίσιμος, επικοινωνιακός και με πολλά άλλα χαρίσματα, πάρα πολύ εύκολα εγκληματίστηκε στο νέο περιβάλλον, όχι μόνο γεωγραφικά, αλλά και στην κοινωνία. Απέκτησε ισχυρές γνωριμίες με τους κύκλους, τους κριτικούς και τους άλλους Έλληνες της Μελβούρνης και έτσι βρέθηκε στην θέση να ακυρώσει, να αθετήσει την υπόσχεση που είχε δώσει στους γονείς του όταν έφευγε, ότι αν δεν ικανοποιηθώ θα επιστρέψω. Προφανώς, αυτονόητο, ήταν η ψεύτικη ελπίδα που τους έδινε για να τους παρηγορήσει στον αποχωρισμό. Στην Αυστραλία, στη Μελβούρνη, γνώρισε την εκλεκτή της ζωής του, την κυρία Άννα, καταγωγής από την Ασσή Γωνιά. Γι' αυτό τον Σωκράτη τον θεωρούμε και γαμπρό μας, οι Χανιώτες. Απέκτησε μια εκλεκτή οικογένεια, παιδιά με κοινωνική αναγνώριση, προσφορά, όχι μόνο επαγγελματικά, αλλά και ευρύτερα στον ελληνισμό, στο κριτικό στοιχείο, στον απόδημο ελληνισμό, όπως γενικά λέμε. Επαγγελματικά, ο Σωκράτης κατάφερε και δούλεψε βιοποριστικά στην εκεί εταιρεία δημόσιου φωτισμού, ηλεκτρισμού, την σημερινή ΔΕΗ που λέμε εμείς εδώ. Εκεί έκανε την επαγγελματική του καριέρα και εκεί τελείωσε. Όμως, με το πυρ που είχε μέσα του, με το φωτισμένο μυαλό του, δεν αρκέστηκε στο να βιοποριστεί μόνο, αλλά θέλησε όλα αυτά τα ιδεώδη τα οποία απέκτησε από την εδώ παιδεία του στην εκκλησιαστική σχολή, να τα μεγεθύνει και να τα προσφέρει στην εκεί κοινωνία. Έτσι, στρατεύτηκε, κυριολεκτικά στρατεύτηκε σε ένα πολύ ευγενές έργο, κάνοντας το δάσκαλο σε όλα τα παιδιά της δεύτερης γενιάς
που ήταν στην Μελβούρνη και καθιερώθηκε ότι είναι ο κριτικός ο δάσκαλος της Αυστραλίας. Το θεώρησε αυτό όχι απλώς ένα καθήκον του. Το θεώρησε ότι ήταν μια ιεραποστολή. Ένιωσε τον εαυτό του ένα ιεραπόστολο και θυσίασε τον εαυτό του. Ούτε κόπο, ούτε χρόνο, τίποτα δεν φύστηκε από την προσωπική του ζωή, προκειμένου να μεταλαμπαδεύσει στα νέα παιδιά της Μελβούρνης όλα τα ελληνικά ιδεώδη. Νομίζω ότι αυτό πολύ λίγοι σήμερα το κάνουν. Είναι προς τιμή του Σωκράτη. Παράλληλα, ο Σωκράτης ήταν ένας και είναι ένας άριστος γνώστης της βυζαντινής εκκλησιαστικής μουσικής και μαΐστορας της ψαλτικής τέχνης. Κατάφερε και κατέκτησε ένα αναλόγιο σε μια εκλεκτή ενορία της Μελβούρνης, στον Άγιο Βασίλειο, όπου κάθε Κυριακή, κάθε γιορτή και σε κάθε θρησκευτική εκδήλωση αφήνει τον αγιδονισμό του και να γεμίζει όχι μόνο τις αίθουσες της Εκκλησίας, αλλά και τους εκκλησιαζόμενους. Μάλιστα, νιώθω ιδιαίτερη συγκίνηση όταν πολλές φορές μέσω διαδικτύου που αναμεταδίδει, έχω τη χαρά να τον βλέπω στο ψαλτήρι και να τον ακούω και να παρακολουθώ πολλές φορές τη λειτουργία από την Σωκράτη, από τη Μελβούρνη και από εδώ. Είναι πολλά τα πράγματα που θέλω να πω για τον Σωκράτη, αλλά ο χρόνος είναι λίγο περιορισμένος και γι' αυτό θα πω εν συντομία κάτι ακόμα. Έχοντας όλο αυτό το πυρ μέσα του, τη σπίθα της δημιουργίας, τη κοινωνικότητα, γνωρίστηκε με ευρύτερο κοινό στην Μελβούρνη και οδήγησε το πνεύμα του στην έρευνα να ανακαλύψει τις γενιές των κριτικών που είχαν πάει εκεί από το 1800 τόσο. Έτσι λοιπόν μετά από επίπονη έρευνα και μελέτη κατάφερε και εξέδωσε τον πρώτο τόμο της εργασίας του, ένα παρόμοιο με αυτό εδώ, το οποίο παρουσίασε το 2009 ιστορέθμενο σε ένα πολυπληθές ακροατήριο, όπου σκόρπισε μεγάλη ικανοποίηση και συγκίνηση στους παριστάμενους από το ότι μπόρεσε να μεταδώσει το συναίσθημα όλο που τον διακατήχε από όλη αυτή την προσπάθεια που έκανε. Είναι προσωπική μου η μαρτυρία, διότι έτυχε να είμαι και τότε εκεί. Αυτή εδώ η εργασία, αυτό το βιβλίο που παρουσιάζεται απόψε εδώ, είναι αποτέλεσμα μιας άλλης επίπονης εργασίας του Σωκράτη, διότι το αντικείμενο στο οποίο ασχολήθηκε δεν είχε για αυτόν αρχή και τέλος. Έψαξε, όπως λέμε, κάτω από κάθε πέτρα να βρει στοιχεία, πληροφορίες για τους Κρήτες, για της Μελβούρνης, της Αυστραλίας και όχι μόνο, και της Νέας Ζηλανδίας, Οκεανίας κλπ. Είναι γεγονός ότι, από ό,τι είπε και ο κύριος Παπαδάκης νωρίτερα, ασχολείται ευρύτερα με τον απόδημο ελληνισμό και όχι μόνο ο Σωκράτης και ο τιμόμενος και αυτός ο γιος του, ο Αντώνης, ο οποίος προεδρεύει του Ομοσπονδίας των Κριτικών Σωματείων. Έτσι λοιπόν χαιρόμαστε όλοι για αυτές τις δραστηριότητες του Σωκράτη και της οικογένειας του. Θα έλεγα κατά κλείδι και χωρίς υπερβολή ότι θεωρώ το φίλο μου Σωκράτη ένα ευπατρίδη και έναν ιεραπόστολο, όπως ανέφερα και πρωτήτερα, διότι δεν επαφίεται στην καθημερινότητα, αλλά έχει όλο το πυρ μέσα του για να μεταδίδει, να ερευνάει και να μεταδίδει ό,τι γνώση και ό,τι αγαθό μπορεί να κοσμεί την ζωή των ανθρώπων. Όχι μόνο της γενιάς και των νέων της δεύτερης γενιάς που είπαμε στη Μελβούρνη. Αγαπάει τόσο πολύ τον τόπο του εδώ, την Κρήτη,
και έχει καταφέρει ένα άλλο πρωτόγνωρο κατόρθωμα που είναι άξιο επένου. Είναι γνώστης της σύγχρονης τεχνολογίας, διαθέτει τα μέσα, αλλά πάνω απ' όλα έχει τη διάθεση, έχει την καρδιά, έχει το μυαλό. Έχει καταρτήσει ένα οδηπορικό σε όλη την Κρήτη, από Ανατολάς μέχρι Δυσμάς και από Βορρά μέχρι Νότο. Έχει πάει σε όλους τους τόπους που έχουν ιστορικό, λαογραφικό, ηθογραφικό, γεωγραφικό και οτιδήποτε άλλο περιεχόμενο. Έχει κάνει καταγραφές απείρου κάλους, τόσο εμπεριστατωμένα, που αποτελούν πηγή γνώσης για όποιον θέλει να μάθει περισσότερο τον τόπο μας στην Κρήτη. Είναι ενδιαθισμένα όλα αυτά με ζωντανές παραστάσεις, με μαρτυρίες ανθρώπων, με απαραίτητα βέβαια με τη μουσική, και όλη αυτή η δουλειά του ως αρχείο Σωκράτης Τζουρδαλάκη υπάρχει στο διαδίκτυο, οδηπορικό, ναι, και είναι προσφυλές για τον οποιοδήποτε μπορεί να το προσεγγίσει και να το δει. Είναι όντως μια αξιέπαινη εργασία που έχει κάνει και την συνεχίζει, δεν έχει τέλος. Όπως και η Κρήτη δεν έχει τέλος. Τι άλλο να πω για τον Σωκράτη? Τι άλλο να πω? Είναι τόσα πολλά, αλλά με έχει κατακτήσει εμένα και η συγκίνηση και η χαρά και βέβαια η πίεση του χρόνου. Να όμως γιατί σεμνύνομαι που τον έχω φίλο. Για όλα αυτά που προείπα όσο πιο περιληπτικά μπορούσα. Τον αγαπώ, τον εκτιμώ, νιώθαμε ότι είμαστε αδέρφια και του εύχομαι να είναι πάντα γερός και δυνατός, να έχει υγεία, φώτιση και να προσφέρει όσα περισσότερα μπορεί στην οικογένειά του και στο κοινό. Σωκράτη μου, σε αγαπώ σαν αδερφό. Καλωσορίζομαι στην απόψινή μας συγκέντρωση και τον Αντιπεριφερειάρχη Χανίων, κύριο Νίκο Καλογερή. Αγαπητέ κύριε Φραγκεδάκη, εκφράσατε βαθύ συναισθηματισμό και παραθέσατε αναμνήσεις. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και τώρα η ώρα του συγγραφέα. Ο κύριος Σωκράτης Τζουρδαλάκης θα μας μιλήσει. Κύριε Σωκράτη, το φιλόξενο και απαιτητικό ταυτόχρονα βήμα του Ιδρύματος είναι στη διάθεσή σας. Αν θέλετε να μιλήσετε από το βήμα, αν θέλετε από εδώ, επιλέγετε όπως σας εξυπηρετεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σεβασμιότατε, εδεσιμότατε, αγαπητέ πρόεδρε του Ιδρύματος που μας φιλοξενεί απόψε, αγαπητέ πρόεδρε της πόλης των Χανίων, αγαπημένες μου αδελφές της Μονής της Χρυσοπηγής, η μία εκ των οποίων είναι δικό μας παιδί, της Αυστραλίας. Καταρχάς να ευχαριστήσω την πόλη των Χανίων και το Ίδρυμα που μας φιλοξενεί απόψε. Να ευχαριστήσω επίσης όλους τους ομιλητές, όλους αυτούς που εργάστηκαν για την απόψινή παρουσίαση και βεβαίως όλους εσάς, συγγενείς, φίλους και γνωστούς, που τιμάτε με την παρουσία σας όχι μόνο εμένα, αλλά όλους τους απόδημους, κριτικούς, δικά σας αδέλφια, που ζουν στη μακρινή Αυστραλία και Νέα Ζηλανδία. Έπειτα από μακρόχρονη προσπάθεια κατάφερα να φέρω εις πέρα στην έρευνά μου για τους πρώτους κριτικούς της Αυστραλίας και Νέας Ζηλανδίας, The Cretan Pioneers of Australia and New Zealand. Ήταν μια δουλειά πολύ χρονοβόρα, κουραστική, γιατί ήταν πολύ δύσκολο να εντοπιστούν οι αείμνηστοι πρόγονοί μας διάσπαρτοι σε μια αχανή ήπειρο και μάλιστα με κουτσουρεμένα ή αγγλοποιημένα επώνυμα. Θα μου επιτρέψετε όμως, πριν μπω στο θέμα μου, να πω δύο λόγια για τον απόδημο ελληνισμό γενικότερα, μέρος του οποίου είμαστε και εμείς στην Οκεανία.
ο οποίος δυστυχώς εξακολουθεί να παραμένει αναξιοποιητός από την πατρίδα, κατά τη γνώμη μου, μέχρι τώρα. Εκτιμούμε βεβαίως την απόφαση της κυβέρνησης να δώσει δικαίωμα ψήφου στους απόδημους, όπως κάνουν ήδη πολλά κράτη στην Αυστραλία, να σημειώσω. Ευχαριστούμε επίσης την κυβέρνηση που έκανε υφυπουργείο υπεύθυνο για τον απόδημο ελληνισμό. Θα προτιμούσαμε όμως να κάνει Υπουργείο Απόδημου Ελληνισμού. Έξω από την Ελλάδα ζει μια άλλη Ελλάδα. Είμαστε πάνω από 5 εκατομμύρια διάσπαρτοι σε όλους τους υπήρους. Πρέπει λοιπόν κάποια στιγμή το κράτος να δει σοβαρά το θέμα και να δημιουργήσει Υπουργείο Απόδημου Ελληνισμού, ώστε αυτό να οργανώσει το τεράστιο δυναμικό του απόδημου ελληνισμού, γιατί έχουμε βουλευτές, έχουμε υπουργούς, έχουμε επιστήμονες, έχουμε ερευνητές, έχουμε ένα σωρό αξιόλογα πρόσωπα, τα οποία μπορούσε να χρησιμοποιήσει η Ελλάδα, για τα καλό της Ελλάδος κυρίως. Στην Αυστραλία είμαστε περίπου 600.000 και πάνω. Οι μισοί μένουν στη Μελβούρνη και οι υπόλοιποι στις άλλες πολιτείες της Αυστραλίας. Εκατοντάδες διαπρέπουν σε όλους τους κλάδους της επιστήμης, στις επιχειρήσεις, στην πολιτική, τον αθλητισμό, και είναι οι καλύτεροι πρεσβευτές της Ελλάδος στην Ελλοδαπή. Εκατοντάδες δήμαρχοι, γιατροί, δικηγόροι, καθηγητές, ερευνητές σε όλους τους κλάδους της επιστήμης. Αναφέρω ενδεικτικά την παγκοσμίου φήμης Βάσο Αποστολοπούλου, που ανέπτυξε πρώτη το εμβόλιο κατά του καρκίνου του μαστού, των οθικών και του παγκρέατος. Επιτυχημένους δισεκατομμυρίουχους επιχειρηματίες, μπόλικους έχουμε, οι οποίοι μπορεί να επενδύσουν στην Ελλάδα και να δημιουργήσουν πάρα πολλές δουλειές. Γιατί τα αναφέρω αυτά? Δεν το κάνω για να αυτοεπενεθώ. Αυτοεπενεθούμε οι απόδημοι. Όχι. Θέλω να καταδείξω ότι η μεγάλη αυτή δύναμη του απόδημου ελληνισμού δεν έχει εκμεταλλευτεί ακόμα από τη μητρίδα, την πατρίδα μας. Που εάν το καταφέρουμε αυτό, να οργανωθούμε καλύτερα, θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε πιο αποτελεσματικά την Ελλάδα όταν το έχει ανάγκη. Και δυστυχώς έχουμε γύρω-γύρω μπόλικους εχθρούς και η Ελλάδα χρειάζεται την υποστήριξή μας, την οποία θα έχει όσο μπορούμε. Τώρα έρχομαι στο βιβλίο. Οι πρωτοπόροι κρίτες της Αυστραλίας και Νέας Ζηλανδίας. Ο τίτλος τα λέει όλα. Φέρνει στο φως της δημοσιότητας τους ξεχασμένους πρώτους κρίτες που έφτασαν στην Οκεανία πριν 200 χρόνια. Ήταν οι δικοί μας πρόδρομοι που έθεσαν τις βάσεις για τον σημερινό ελληνισμό που μεγαλουργεί σήμερα στην Πέμπτη Ήπειρο. Πολλοί νομίζουν, όπως νόμιζα και εγώ το 1965 που πάτησα το πόδι μου στην Αυστραλία, ότι η μετανάστευση των Ελλήνων στην Αυστραλία ήταν μεταπολεμική υπόθεση. Δηλαδή μετά το 1950. Ναι, τότε τα πλοία πατρίς, Ελληνής, Αυστραλής, κατάφορτα από ελληνικές οικογένειες, επίσης τις λεγόμενες νύφες, που θα έχετε δει ασφαλώς, δει το έργο στην τηλεόραση, έρχονταν σε μια νέα πατρίδα, σε μια άγνωστη νέα πατρίδα, για μια καλύτερη ζωή. Όπως ξέρουμε, την εποχή εκείνη κυριολεκτικά η Ελλάδα άδειασε. Η Γερμανία, το Βέλγιο, ο Καναδάς, η Αμερική, η Νότιος Αφρική και όλες οι χώρες αυτές δέχτηκαν χιλιάδες μετανάστες. Η έρευνα μου όμως απέδειξε ότι σταδιακά οι Κρήτες άρχισαν να καταφτάνουν στην Αυστραλία από το 1829. Δεν ήταν εύκολη δουλειά να εντοπιστούν οι πρώτοι κριτικοί. Ευτυχώς τα κρατικά αυστραλιανά αρχεία, Australian National Archives λέγονται, ήταν μία από τις χρησιμότερες πηγές με τις χιλιάδες καταχωρήσεις. Όμως και εκεί τα πράγματα ήταν λίγο περίπλοκα. Πολλοί είχαν μπει στη χώρα παράνομα. Για να μην εντοπιστούν από τις αρχές και απελαθούν, κουτσούρευαν τα επώνυμά τους, τα αγγλοποιούσαν ή τα άλλαζαν τελείως για να θολώσουν τα νερά. Έτσι,
Ο Γιώρης Μπικουβαράκης από τον Κεφαλά, από Κορώνου, έγινε George Cretan. Ο Γιάννης Στρατηγάκης από το Μεραμπέλο έγινε John Sargent. Ο Νικόλαος Χερικάκης από τις Βούτες Ηρακλείου έγινε Νικόλαος Κέρος. Ο Στρατής Ανδρουλάκης από τα Παδούλα Μαραΐου έγινε Λάκης. Ο Μιλτιάδης Μπιτζανάκης από τα Παλιά Ρούματα Κισά μου έγινε De Deer. Γιατί? De είναι το όνομα του πατέρα του, Δημήτριος. Deer φαίνεται ήταν πολύ γοργοπόδαρος. Και οι ντόπιοι του κόλλησαν το παρατσούκλι, όπως το ελάφι τρέχει πολύ γρήγορα, του κόλλησαν το παρατσούκλι Deer. Έτσι ακούγονται και σήμερα οι απόγονοι του. De Deer. Ήταν, βλέπετε, η ανάγκη των γερών για να επιζήσουν επαγγελματικά, να αποφύγουν τον ρατσισμό που ήταν τότε την εποχή και βεβαίως την απέλαση. Ταξιδεύοντας μήνες με ατμόπλια της εποχής, σαν τον πρόγονό του Οδυσσέα, κατάφεραν να φτάσουν σε μια εντελώς άγνωστη Ιθάκη, σε μια εντελώς άγνωστη χώρα, στην άλλη άκρη του κόσμου, με πολλές περιπέτειες και πολλούς κινδύνους. Το 1851 ανακαλύφθηκε το χρυσάφι αρχικά στη Νέα Νότια Ουαλία, δηλαδή στην περιοχή του Σίδνεϊ, σε 2-3 μήνες αργότερα στην περιοχή της Βικτόριας, δηλαδή στην Μελβούρνη, και αργότερα στη Δυτική Αυστραλία, στο Καλγκούρλι. Χιλιάδες χριστοθύρες άρχισαν να καταφθάνουν τότε στην Αυστραλία από την Ασία, από την Ευρώπη, από την Ελλάδα και βεβαίως και από την Κρήτη. Όπως θα δούμε, ο Γιώργης Ντόκος ήταν χριστοθύρος και άλλοι. Πολλοί λοιπόν από αυτούς έμπαιναν παράνομα στην Αυστραλία, εγκατέλειπαν τα πλοία στα οποία εργάζονταν ως ναυτικοί, μόλις πατούσαν το πόδι στην Αυστραλία και προσπαθούσαν με κάθε τρόπο να παραμείνουν και να επιβιώσουν στη νέα πατρίδα σαν χριστοθύρες ή σαν εργάτες σε αγροτικές δουλειές κοντά σε Αγγλοσάξονες γενοκτήμονες, αμπελουργοί, ζαχαροκαλομοκόφτες, καπνεργάτες, ακόμα και κτηνοτρόφοι. Με σκληρή δουλειά άρχισαν δηλαδή να δημιουργούν τις πρώτες επιχειρήσεις, εστιατόρια, ζαχαροπλαστεία, φρουτάδικα, ψαράδικα και άλλα μικρομάγαζα, και είναι αυτοί που έθεσαν τις βάσεις για την ανέλυξη του ελληνισμού στην Αυστραλία τα κατοπινά χρόνια. Αυτοί ήταν και οι πρώτοι εργοδότες άλλων Ελλήνων που κατέφθαναν σταδιακά στην Αυστραλία. Ποιος όμως ή ποιοι ήταν οι πρώτοι κριτικοί που πάτησαν πόδι στην Αυστραλία, είναι μια ερώτηση που δεν μπορεί να απαντηθεί με απόλυτη σιγουριά. Πριν από μερικά χρόνια που είχα γράψει το πρώτο μου βιβλίο, «Οι Κρήτες της Οκεανίας» από τον 19ο αιώνα, ανέφερα τον Γιώργη Ντόκο σαν πρώτο κριτικό στην Οκεανία το 1848. Η συνεχόμενη όμως έρευνά μου έφερε στο φως νέα στοιχεία. Ασφαλώς θα έχετε ακούσει ή διαβάσει για τους 7 Ιδραίους πειρατές που εχμαλωτίστηκαν από τους Άγγλους στο Κρητικό πέλαγος το 1827. Το ιστορικό, σύμφωνα με τις αγγλικές πηγές, εν συντομία έχει ως εξής. Τον Ιουλίου του 1827 η ελληνική γολέτα Ηρακλής με καπετάνιο τον Αθηναίο Αντώνη Μανώλη και οκταμελές πληρώμα από τους Δαμιανό Νινή, Τζίκα Βούλγαρη, Κωνσταντίνο Στρουμπούλη, Νικόλο Παπανδρέα και Γιώργη Λαρίτσο και Γιώργη Βασιλάκη έπλεε νοτίως της Κρήτης. Συνάντησε το βρετανικό μπρίτσι Αλκίστη με καπετάνιο τον Μαλτέζο Λουίτζι Μαλία, που μετάφεραν διάφορα προϊόντα στην Αλεξάνδρεια. Οι Έλληνες το σταμάτησαν και αφού πήραν διάφορα αντικείμενα, όπως ισχυρίζονται οι Άγγλοι βεβαίως, το άφησαν ελεύθερο να συνεχίσει την πορεία του προς την Αλεξάνδρεια. Λίγες μέρες αργότερα, η ελληνική γολέτα εχμαλωτίστηκε βόρεια της Κρήτης από το βρετανικό πολεμικό πλοίο Γκάνετ. Στην έρευνα που ακολούθησαν, οι βρετανικές αρχές βρήκαν ορισμένα αντικείμενα που δεν μπορούσαν να δικαιολογήσουν οι Έλληνες ναυτικοί όπως χειρίστηκαν τότε οι Άγγλοι. Οι Κρήτες ιστορικοί της εποχής εκείνης, όπως ο Κρητοβουλίδης, πάνω χάρη, ο Ψηλάκης, αναφέρουν αυτό το περιστατικό. Δεν είναι δηλαδή φαντασία των Εγγλέζων. Πράγματι η πειρατεία είχε αναπτυχθεί την εποχή εκείνη. Οι συλληφθέντες λοιπόν φυλακίστηκαν στη Μάλτα. Μέχρι να γίνει η δίκη, έγινε η δίκη, τους κατεδίκασε σε θάνατο. Με την παρέμβαση της τότε νεοσύστατης ελληνικής κυβέρνησης, η θανατική ποινή μετατράπη σε ισόβια εξορία. Μετά από λίγους μήνες,
στιβάχτηκαν σε ένα πλοίο με άλλους 200 κατάδικους και έφτασαν το 1829, έφτασαν στη Νέα Νότιο Ουαλία. Από αυτούς τους 7, οι 2 ήταν κριτικοί. Ήταν ο Γιώργης ο Βασιλάκης και ο Γιώργης ο Λαρίτσος. Για τον δεύτερο έχουμε γραπτές αποδείξεις ότι ήταν από την Κάντια, το σημερινό Ηράκλειο. Ξέρουμε όλοι. Όταν έφτασαν λοιπόν στην Αυστραλία, διανεμήθηκαν σε πλούσιους Αγγλοσάξονες γεωκτήμονες και εκεί εργάστηκαν σαν αμπελουργοί, σαν κτηνοτρόφοι, στην καλλιέργεια του ζαχαροκάλαμου. Τους πλήρωναν όμως οι διοκτήτες, οι εργοδότες τους με ένα μικρό μισθό, όχι πολλά χρήματα, αλλά τους πλήρωναν κάπως ένα μικρό ποσό. Το 1836, με την παρέμβαση του πρεσβευτή στο Λονδίνο Σπυρίδωνα Ματρικούπ, η αγγλική κυβέρνηση τους έδωσε αμνηστία και μπορούσαν να επαναπατριστούν αφού πληρώσει η ελληνική κυβέρνηση 25 λίρες κατά άτομα για τα ναύα τους μέχρι την Αγγλία. Επέστρεψαν οι 5. Οι άλλοι 2, ο Αντώνης Μανώλης και ο Γκίκας Βούλγαρης, έμειναν μόνιμα στην Αυστραλία, απόγονοι των οποίων είναι διάσπαρτοι σήμερα σε όλη την Αυστραλία. Αυτοί λοιπόν ήταν οι πρώτοι Έλληνες που πάτησαν πόδι στην Αυστραλία. Ο Βασιλάκης επέστρεψε στην Κρήτη μέσω Αγγλίας το 1836. Ο Λαρίτσος συζούσε με μία άλλη κατάδικο, την Κάθριν Σκάλι. Ζήτησε άδεια από τη αρχή να την παντρευτεί. Δυστυχώς δεν τα κατάφερε και έτσι κι αυτός προσπάθησε να επανέλθει πίσω στην Ελλάδα, στην Κρήτη, μπαίνοντας σε ένα αγγλικό καράβι που μετέφερε ξυλία από την Αυστραλία στην Αγγλία μέσω Νοτιού Αμερικής. Κοντά στις ακτές της Βραζιλίας έγινε ναυάγιο. Ευτυχώς το πλήρωμα διασώθηκε, αλλά εδώ χάναμε και τα ενίχνη του Γιώργη του Λαρίτσο. Δεν ξέρουμε τελικά επέστρεψε πίσω στην Κρήτη ή έμεινε μόνιμα στη Βραζιλία, που ξέρουμε ότι υπάρχουν και εκεί πάρα πολλοί Έλληνες, υπάρχει μεγάλη ελληνική επαρχία. Στα κατοπινά όμως χρόνια ακολούθησαν δεκάδες άλλοι πρώιμοι κριτικοί που έφτασαν στην 5η Ήπειρο από τα μέσα του 19ου αιώνα. Ο Μιλτιάδης Μπιζανάκης, που ανέφερα προηγουμένως, από τα παλαιά ρούματα των Μουχανίων, ήρθε στη Νότιο Αυστραλία το 1861. Όπως είπα και προηγουμένως, ήταν φαίνεται χοργοπόδαρος και οι ντόπιοι τον μετονόμασαν σε Δεντία. Και έτσι ακούγονται και σήμερα οι επογονοί του. Ο Κωνσταντίνος Βογιατζής από την Τυρουλετή της Ιτίας έφτασε στην Κουινσλάνδη το 1877. Ο αδελφός του Νικόλαος Βογιατζής ήρθε στο Σίδνεϊ το 1886. Ο Κωνσταντίνος Κουκουσάκης από τα Τσικαλαριά και Σάμου ήρθε στο Σίδνεϊ το 1866. Τότε με την ολοκαύτωση του Αρκαδίου. Η εγγονή του, η Γαμπριέλ Λόρντ, ζει σήμερα στο Σίδνεϊ, είναι πολύ μεγάλη, αλλά είναι εξακουστή σεναριογράφος, βραβευμένη επανειλημμένος, τα μυθιστορήματα της οποίας έχουν παιχτεί στην τηλεόραση. Μάλιστα έγραψε τώρα τελευταία ένα μυθιστόρημα με το όνομα Sisters, οι αδελφές, που η υπόθεσή του είναι γυρισμένη εδώ στην Κρήτη, στην Κίσαμο, στα μέρη του παππού, που ήρθαν οι 2 αδελφές ψάχνοντας να βρουν τις ρίζες τους κλπ. Στην Κίσαμο, στα Τσικαλαριά και Σάμου. Έρχομαι τώρα. Τα πράγματα δεν ήταν ρόδινα για τους πρώτους Έλληνες, ειδικά το 1915 και το 1916. Γνωρίζουμε τότε ότι οι Αγγλογάλοι προσπάθησαν να κάνουν απόβαση στην Καλύπολη. Σε αυτή την απόβαση, στον Αυστραλιανό στρατό τότε υπηρετούσαν δεκάδες Ελληνόπουλα και 7 κρητικόπουλα. Να σημειωθεί εδώ ότι στην επιχείρηση αυτή, όπως ανέφερα, ήταν κριτικό. Όλοι γνωρίζουμε επίσης την τότε διαμάχη του Εθνάρχη Βενιζέλου με τον βασιλιά Κωνσταντίνο.
Ο Βενιζέλος δικαίως τότε έκρινε ότι η Ελλάδα θα έπρεπε να πάρει μέρος στο πλευρό των Αγγλογάλων, στην απόβαση στην Γαλλίπολη μιλάω, και φυσικά και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, πρόβλεπε νίκη της Αντάντ και ήθελε να εξασφαλίσει τα κεκτημένα των νικηφόρων Βαλκανικών πολέμων. Είχε όμως κατά νου επίσης τον ελληνισμό της Μικράς Ασίας και του Πόντου. Έπρεπε λοιπόν να βρεθεί η Ελλάδα στον πλευρό των νικητών και όχι των νικημένων. Δυστυχώς ο Κωνσταντίνος, όπως γνωρίζουμε, ήταν γερμανόφιλος. Γνωρίζουμε όλοι τα περιστατικά της περιπαρτήσεως του Βενιζέλου και όλα αυτά, δεν θέλω να τα αναφέρω. Τότε όμως τι έγιναν? Η Ελλάδα θεωρήθηκε από τους Αγγλοσάξονες overnight, από μια μέρα στην άλλη εχθρικό κράτος. Και τότε έγιναν μεγάλες καταστροφές από Αυστραλούς στρατιώτες σε ελληνικά μαγαζιά. Μελβούρνη, Σίδνεϊ, Καγκούρλι, στην Αδελαΐδα. Έγιναν πάρα πολλές καταστροφές στα μαγαζιά και δυστυχώς δεν αποσμεώθηκαν οι Έλληνες. Μεταξύ αυτών που καταστράφηκαν τα μαγαζιά του ήταν και οι κριτικοί από το Λασέτη, που ο ένας εξ αυτών είχε μαγαζί στο κεντρικότερο μέρος της Μελβούρνης, στο Swanston Street, είχε milk bar. Και λέει λοιπόν ότι έμπαιναν στρατιώτες Αυστραλίοι, έτρωγαν, έπιναν και όχι μόνο δεν πληρώναν, αλλά έκαναν και καταστροφές φεύγοντας. Και όλα αυτά, όπως είπα, ήταν δημιουργήματα δυστυχώς του βασιλιά Κωνσταντίνου, που ήθελε να κρατήσει την Ελλάδα κοντά στη Γερμανία. Επανέρχομαι στο βιβλίο. Στο δεύτερο κεφάλαιο του βιβλίου αναφέρομαι στα κριτικόκουπολα ή απογόνους κριτικών που πολέμησαν με τον Αυστραλιανό στρατό σε όλους τους πολέμους που έλαβε μέρος η Αυστραλία. 7 κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, μιλάμε για κριτικόπουλα, 7 κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και 61 κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. 10 εγγόνια και δισέγγοντα του Μιλιάδη Μπιτζανάκη, που ανέφερα προηγουμένως από τα παλιά ρούματα, υπηρέτησαν με τον Αυστραλιανό στρατό και στους 2 πολέμους. Μάλιστα ένας εξ αυτών, ο Γκραμ Κλάρενς Πίμλοτ, σκοτώθηκε στη μάχη της Κρήτης στο Ρέθυμνο και είναι ενταφιασμένο τώρα στο συμμαχικό νεκροταφείο στη Σούδα. Πολλά παιδιά επίσης κριτικών ή απόγονοι κριτικών πολέμησαν στον πόλεμο της Κορέας, στο Βιετνάμ. Ευτυχώς δεν είχαμε εκεί θύματα. Έχουμε όμως και πολλά άλλα τα οποία υπηρετούν και σήμερα ακόμα με τον Αυστραλιανό στρατό και στην αεροπορία και στο ναυτικό και στο στρατό πεζικού. Η έρευνά μου επίσης ανέδειξε 5 κριτικούς ως ιδρυτικά στελέχη της ελληνικής κοινότητας Μελβούρνης που δημιουργήθηκε το 1897. Ήταν η πρώτη ελληνική κοινότητα που έγινε τότε στην Αυστραλία. Στα αμέσως κατοπινά χρόνια εντόπισα δεκάδες άλλους κριτικούς που βοηθούσαν την ελληνική κοινότητα και οικονομικά στα δύσκολα εκείνα χρόνια για να στεριώσει και να ορθοποδήσει. Και βεβαίως αρκετοί Κρήτες υπηρέτησαν στα διοικητικά συμβούλια της κοινότητας στα κατοπινά χρόνια, μεταξύ αυτών ήταν και ο Αντώνης, το δικό μας. Αναφέρομαι επίσης στους Κρήτες ιερωμένους που υπηρέτησαν την Εκκλησία της Αυστραλίας. Όλοι γνωρίζουμε τον αείμνηστο Στυλιανό Χαρκιανάκη. Ένα φωτισμένο ιεράρχη, ο οποίος έθεσε τις βάσεις της Ελληνοορθόδοξης Εκκλησίας της Αυστραλίας. Βεβαίως, έχουμε και σήμερα την τιμή να έχουμε άλλο κριτικό αρχιεπίσκοπο Αυστραλίας, τον κύριο Μακάριο Γρινιεζάκη, που είναι γέννημα και θρέμα του Ηρακλείου. Επίσης, τον πρώην Μητροπολίτη Νέας Ζηλανδίας Ιωσήφ Καρτσολάκη και βεβαίως τον νυν Μητροπολίτη Νέας Ζηλανδίας Μύρονα Κτιστάκη, που είναι και αυτός Ηρακλειώτης στην καταγωγή. Η Κρήτη συνεχίζει την εκκλησιαστική παράδοση και είναι φύτρα μεγάλων ιεραρχών. Έχουμε όμως και 21 τον αριθμό ιερείς κριτικούς που υπηρετούν σήμερα την Εκκλησία της Αυστραλίας ή υπηρέτησαν στο παρελθόν. Ένας εκ αυτών ήταν και ο αείμνηστος θείος της... το όνομά σας... ναι. Ήταν θείος. Ήταν ιερέας στην Εκκλησία των Αγίων Αναγίων στο Όκλι. Ναι.
Για αυτούς που δεν γνωρίζουν για την πορεία της Ορθοδοξίας στην Αυστραλία, αρχικά την Ορθόδοξη Εκκλησία της Αυστραλίας την είχε αναλάβει το Πατριαρχείο Ιερουσαλήμων το 1898. Ακολούθησαν όμως διαμάχες και προστριβές με το Πατριαρχείο αυτό και έτσι την δικαιοδοσία των Ελληνοορθόδοξων ανέλαβε η Εκκλησία της Ελλάδος το 1904. Το Μάρτιο του 1924, επί Πατριαρχίας του Κρητικού, την καταγωγή Μελέτιου Μεταξάκη, το Οικουμενικό Πατριαρχείο ανέλαβε τη δικαιοδοσία των Ελληνοορθόδοξων ενωριών της Διασποράς μεταξύ αυτών και της Αυστραλίας και Νέας Ζηλανδίας. Έτσι, το Μάρτιο του 1924 δημιουργήθηκε η Μητρόπολη Αυστραλίας και Νέας Ζηλανδίας με πρώτο Μητροπολίτη το Σαμιώτη Χριστόφορο Κνίτη μέχρι το 1928. Τον διαδέχτηκε μετά ο Μυτιληνιός Μητροπολίτης Τιμόθεος Ευαγγελινίδης το 1931 μέχρι το 1947. Ακολούθησε ο Θεοφύλακτος Παπαθανασόπουλος από τον πύργο Ηλίας από το 1948 μέχρι το 1958 και το Σεπτέμβριο του 1959 η Μητρόπολη Αυστραλίας και Νέας Ζηλανδίας έγινε αρχιεπισκοπή με πρώτο αρχιεπίσκοπο τον πατρινό Ιεζεκίλ Τσουκαλά μέχρι τον Αύγουστο του 1974. Το 1975 το διαδέχτηκε ο αείμνηστος δικός μας Στυλιανός Χαρκιανάκης. Και το Στυλιανό διαδέχτηκε ο Μακάριος Γρινιεζάκης το Μάη του 2019. Μητροπολίτες που υπηρέτησαν στη Νέα Ζηλανδία ήταν ο Διονύσης Ψύχας από το 1970 μέχρι το 2003, ο Ιωσήφ Χαρχιολάκης, ο δικό μας από το Λασίθι από το 2003 μέχρι το 2005 και ακολούθησε ο Ροδίτης Αμφιλόσιος Τσούκος το 2005 μέχρι το 2018. Και τελευταία έχουμε τώρα τον δικό μας πάλι κριτικό, τον Μύρονα Κτιστάκη, από το 2018 μέχρι σήμερα. Στο τέλος του βιβλίου υπάρχει ο ονομαστικός κατάλογος κριτικών πρώτης γενιάς. Φυσικά, η Αυστραλία είναι μια μεγάλη χώρα, η κριτική διάσπαρτη σε όλη την επικράτεια και ήταν δύσκολο να τους εντοπίσω όλους. Έχω γράψει περίπου 4.000, 2.000 άνδρες και 2.000 γυναίκες. Έγραψα επίσης και τα παιδιά αυτών των πρωτοπόρων που ήρθαν το 1800 τόσο, όσα βρήκα στα Αυστραλιανά αρχεία. Κατέγραψα και τα παιδιά αυτών των ανθρώπων. Και στο τέλος υπάρχει μια στατιστική που λέει πόσοι κριτικοί ήρθαν στην Αυστραλία, από πού ήταν, από ποιο νομό της Κρήτης ήταν δηλαδή, ποιοι παντρεύτηκαν κριτικοπούλες, από πού ήταν οι γυναίκες που παντρεύτηκαν, πόσα παιδιά έκαναν, μια γενική στατιστική των κριτικών της Αυστραλίας. Δεν ισχυρίζομαι βεβαίως ότι τους κατέγραψα όλους. Είναι φυσικά αδύνατο. Υπολογίζω να έχω καταγράψει ένα 80% των κριτών της Οκεανίας. Είναι ένα πράγμα το οποίο έπρεπε να έχει κάνει το Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδος και να ξέρει ανά πάσα στιγμή πόσοι Έλληνες ζουν στην Αμερική, πόσοι Έλληνες ζουν στην Αυστραλία, στον Καναδά και σε όλα τα κράτη. Μπορούσε να το κάνει. Δυστυχώς μέχρι τώρα δεν έχει γίνει. Τέλος πάντων. Η στατιστική λέει ότι το 50% των κριτικών της Αυστραλίας κατάγονται από τον νομό Χανίων και οι υπόλοιποι από τους άλλους νομούς της Κρήτης. Οι πιο πολλοί παντρεύτηκαν κριτικοπούλες. Τα παιδιά της κριτικής καταγωγής ξεπερνούν τις 5.000. Το ίδιο ισχύει για τους άλλους Έλληνες. Πάνω από το 50% στη Μελβούρνη, η οποία θεωρείται η τρίτη πόλη της Ελλάδος. Αθήνα, Θεσσαλονίκη και μετά η Μελβούρνη. Παραδίδω λοιπόν αυτό το γραπτό, αυτό το βιβλίο, σε αυτούς που θα με διδεκτούν, θα διαδεχτούν τη δική μου γενιά, όπως επίσης θα είναι και ένα χρήσιμο ίσως ντοκουμέντο για τον επόμενο ιστορικό που θα ασχοληθεί επιστημονικά με το κείμενο αυτό, με το θέμα του απόδημου ελληνισμού της Αυστραλίας. Σας ευχαριστώ όλους που προσέρχονται στην απόψινή εκδήλωση. Πρόεδρε, 1000 ευχαριστώ. Προσκεκλημένοι, 1000 ευχαριστώ. Δεν σας ξεχνούμε, μην μας ξεχνάτε κι εσείς. Υπάρχει μια άλλη Ελλάδα έξω από την Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ. Λόγος ζωντανός και συναρπαστικός. Μαζί σας κάναμε κι εμείς
μια ιστορική αναδρομή και ένα ταξίδι μέχρι εκεί. Να είστε καλά. Περιμένετε. Σεβασμιότατε, θέλετε να πείτε μια καλησπέρα? Έχω μια σειρά. Καλησπέρα σε όλους. Για να μην χάσουμε χρόνο, αγαπητοί αδελφοί, που περιλαμβάνω όλους σας. Οι Κρήτες πρωτοπόροι μετανάστες της Αυστραλίας είναι ο τίτλος του βιβλίου το οποίο ακούσαμε προηγουμένως. Ακούσαμε προηγουμένως επίσης από την κυρία Χανιωτάκη να λέει ότι οι Έλληνες είναι μεταναστευτικός λαός. Ένας λαός όμως ο οποίος μπορεί και θέλει και κρατάει τις παραδόσεις του. Παραδόσεις οι οποίες συνδέονται κυρίως στο εξωτερικό με τον ναό, το σχολείο, αλλά και τα ήθη και έθιμα τα οποία τους υπενθυμίζουν πάντοτε το χωριό τους. Πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι εδώ στην Κρήτη τα θεωρούμε δεδομένα και δυστυχώς πολλές φορές τα ξεχνούμε. Εκεί όμως που δεν είναι δεδομένα είναι, όπως προηγουμένως ακούσαμε στην Αυστραλία, η αγάπη και η αγωνία των ανθρώπων. Να δουν την ιστορία, να μάθουν πώς βρέθηκαν εκεί και πώς θα βοηθήσουν την μητέρα πατρίδα. Γεγονός το οποίο τιμά ιδιαιτέρως τον κύριο Σωκράτη για όσα μας είπε προηγουμένως. Το βιβλίο του όχι μόνο είναι οι Κρήτες πρωτοπόροι, είναι θα λέγαμε μια ανθρωπογεωγραφία ή και ακόμα ένα ληξιαρχείο, το οποίο διατυπώνει και γράφει μέσα όσο το δυνατόν περισσότερα στοιχεία, τα οποία δεν είναι εύκολο κάποιος να τα γνωρίσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να έχετε υγεία και δύναμη να μας παρουσιάσετε και συνέχεια αυτών των παραδόσεων και αυτών των βιβλίων, διότι όπως και εσείς είπατε, η Ελλάδα δεν είναι μόνο στα γεωγραφικά της όρια, αλλά εξέρχεται και από αυτή και δημιουργεί ιστορία και δημιουργεί πρόοδο και δημιουργεί παρουσία μέσα στο γίγνεσθε της οικουμένης. Καλή πορεία στο βιβλίο σας και να είναι διδακτικό για τις νεότερες γενναίες. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, σεβασμιότατε. Κυρία Βολουδάκη, θέλετε? Καλησπέρα και από μένα. Προσπερνώ και εγώ τις προσφωνήσεις. Ένα μεγάλο ευχαριστώ οφείλουμε να πούμε στο συγγραφέα του σημερινού βιβλίου, που ανέδειξε αυτό που όλοι μας γνωρίζουμε, αλλά είναι καλό να το θυμόμαστε ξανά και ξανά, όλη αυτή την πορεία που έχουν κάνει οι πρόγονοί μας, οι οποίοι ξενιτεύτηκαν, έφυγαν από την πατρίδα μας, σε πολύ δύσκολες συνθήκες, πάρα πολλοί δεν κατάφεραν να φτάσουν στον προορισμό τους, δεν κατάφεραν ποτέ να φτάσουν στη χώρα για την οποία ταξίδευαν. Πάρα πολλοί έφτασαν εκεί και σε δύσκολες συνθήκες εργασίας και δύσκολες συνθήκες ζωής δεν κατάφεραν να επιζήσουν. Τους κράτησε όμως όλους όσους εκεί μεγαλούργησαν, έκαναν οικογένειες, ζουν ακόμη εκεί, ένα ζωντανό ελληνικό κύτταρο, τους κράτησε τι? Η μεγάλη αγάπη για την πατρίδα και η πίστη στο Θεό. Να μην το ξεχνάμε αυτό, γιατί εκεί βλέπουμε σχολεία, βλέπουμε εκκλησίες, βλέπουμε τους ανθρώπους αυτούς, τολμώ να πω, να αισθάνονται και να είναι περισσότερο Έλληνες από εμάς, τους Έλληνες που ζούμε στην Ελλάδα. Και το ελάχιστο που μπορούσαμε να κάνουμε, και είμαι περήφανη που ήμουνα μία από αυτούς που το ψήφισαν αυτό, ήταν η ψήφος των αποδήμων. Θα έπρεπε να έχει γίνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, γιατί όπως είπα, οι άνθρωποι αυτοί είναι καμιά φορά οι περισσότερο Έλληνες από εμάς. Δεν πρέπει να τους ξεχνούμε, τους οφείλουμε πολλά. Εύχομαι το βιβλίο να είναι καλοτάξιδο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κυρία Βολουδάκη. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, μια καλησπέρα.
Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν θέλω να εκφράσω στον συγγραφέα τη λύπη της κυρίας Γιονή, οξιοδότησε, επειδή την ίδια ώρα ξεκινήσει το συνέδριο της Ηθικής στο Ρέθυμνο που το διοργανώνει η Αρχιεπισκοπή της Αυστραλίας, συμπτωματικά γι' αυτό. Επομένως δεν μπορούσε να είναι εδώ και μου είπε να εκφράσω τη λύπη της. Οι Έλληνες απαρχαιωτά των χρόνων εμπορευόντουσαν, ταξίδευαν, επίκιζαν, απίκιζαν. Αυτή τη δουλειά ξέραμε να κάνουμε. Επομένως, δεν ήταν δυνατόν να λείπουμε από την ανακάλυψη μιας νέας μεγάλης υπήρου, πανέμορφης, ανεξαρέμητης και εντελώς ιδιαίτερης όσον αφορά και την χλωρίδα της, και την πανίδα της, και το περιβάλλον. Είναι μια μαγική έτσι ήπειρος, δεν μοιάζει με καμιά άλλη. Και αυτή την πορεία καταγράφει εδώ ο συγγραφέας, κάνοντας αναφορά στα δύσκολα χρόνια τα οποία ανάγκασαν τον κόσμο τότε να μετακινηθεί χωρίς να έχει, δεν ήξερα αν έχει επίγνωση στην εποχή εκείνη που ακριβώς πηγαίνει. Δηλαδή, αν είχαν δει όλοι την υδρόγειο σφαίρα και συνειδητοποιούσαν ότι ξεκινάνε να πάνε στην άλλη άκρη της γης. Αλλά τέλος πάντων, και αν το συνειδητοποιούσαν, εγώ πιστεύω θα πηγαίναμε, διότι είμαστε Έλληνες, την περιπέτεια την έχουμε στο αίμα μας. Επομένως, πήγαμε και εμείς οι κριτικοί. Πετύχαμε γενικές γραμμές, κύριε Τσογαλάκη, από ό,τι κατάλαβα, από ό,τι λέτε. Είναι μια ιστορία επιτυχίας αυτή των ανθρώπων των δικών μας εκεί στην Αυστραλία. Είναι ένα ζωντανό, υγιέστατο και πολύ έτσι, δραστήριο κομμάτι της Αυστραλίας, της κοινωνίας της Αυστραλίας και μας κάνει ιδιαίτερα περήφανους. Και χαιρόμαστε που τα τελευταία χρόνια γίνονται κάποιες προσπάθειες με τον Δήμο, με το Ίδρυμα, να φιλοξενούμε κάθε χρόνο νέα παιδιά τα οποία έχουν γεννηθεί εκεί, έχουν λίγη επαφή με την πατρίδα, ορισμένα δεν ξέρουν ούτε τη γλώσσα. Έρχονται εδώ, όχι μόνο από την Αυστραλία και από τις υπόλοιπες περιοχές, και περιδιαβαίνουν την Κρήτη από την άκρη στην άλλη και τους δίνει την ευκαιρία να γνωρίσουν καλύτερα τον τόπο των προγόνων τους. Και νομίζω ότι φεύγοντας από εδώ και εμείς και αυτοί έχουμε πολύ πιο πλούσια συναισθήματα. Πολλά συγχαρητήρια, γιατί ανθρώπινες ιστορίες που είναι ξεχασμένες τώρα και 100 τόσα χρόνια, τις επαναφέρετε, έχουν πολύ μεγάλη αξία, όχι μόνο για τις οικογένειες αυτές τις οποίες θα κάνετε αναφορά, αλλά για όλους εμάς. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Και πριν δώσω το λόγο στον Δήμαρχο Χανίων, να πω ότι όντως η κυρία Λιονή, Αντιπεριφερειάρχης Ρεθύμνης, χαιρετίζει την απόψινή εκδήλωσή μας με μήνυμα που έστειλε και δηλώνει ότι οι υποχρεώσεις δεν τις επέτρεψαν να είναι απόψε εδώ. Κύριε Δήμαρχε Χανίων. Επιτρέψτε με ένα σχόλιο πριν ξεκινήσουμε. Βλέπω το Ίδρυμα, κύριε Παπαδάκη, και σφίζει από ζωή τόσο στα γραφεία του τα κεντρικά, όσο και στην οικία Ελευθερίου Βενιζέλου. Και αυτό είναι ένα συνολικό αποτέλεσμα μιας εξαίρετης δουλειάς η οποία γίνεται στο Ίδρυμα και καταφέρνει να το διατηρεί πάντα στην πρωτοπορία. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να συγχαρώ τον κύριο Τσουρδαλάκη, γιατί αν κάποιος δει την παρουσία του κυρίου Τσουρδαλάκη και το αποτέλεσμα του πνευματικού του μόχθου σήμερα εδώ, νομίζω ότι θα δει δύο πολύ σημαντικά στοιχεία που επιτρέπουν να είμαστε αισιόδοξοι για την πορεία του ελληνισμού. Ο κύριος Τσουρδαλάκης μέσα από αυτό το βιβλίο κάνει μια αναφορά στο παρελθόν. Καταγράφει, βρίσκει ένα πλούσιο αρχαιακό υλικό και δημιουργεί ένα τεκμήριο για τον ιστορικό του μέλλοντος. Και αυτή η προσπάθεια και αυτή η δουλειά έχει αποτυπωθεί και αναγνωρίζεται και είμαι σίγουρος ότι θα ταξιδέψει σε όλο τον απόδημο ελληνισμό. Ο κύριος Τσουρδαλάκης όμως δεν έκανε μόνο αυτό. Δεν φρόντισε μόνο να τακτοποιήσει τα του παρελθόντος. Νομίζω ότι μέσα από το γιο του, τον νέο πρόεδρο της Ομοσπονδίας Κριτών Αυστραλίας και Νέας Ζηλανδίας, δείχνει όχι ότι υπάρχει κληρονομικό δικαίωμα σε αυτά, αλλά ότι μπορείς να εμφυσίσεις όλη αυτή την αγάπη για την πατρίδα και να την περάσεις στην επόμενη γενιά. Χαίρομαι λοιπόν γιατί εδώ βρίσκουμε ένα πρότυπο Έλληνα ομογενή. Ένα πρότυπο Έλληνα ομογενή που είμαι σίγουρος ότι αφήνει μια σπουδαία παρακαταθήκη.
και η σπουδαία αυτή παρακαταθήκη δεν θα έβρισκε πιο πρόσφορο έδαφος στο να μπορεί να παρουσιαστεί από εδώ, από το Ίδρυμα Ελευθέριος Βενιζέλος, από το σημείο αναφοράς του Εθνάρχη, ο οποίος αγαπήθηκε, όπως αναφέρθηκε προηγούμενα, από την Ομογένεια με έναν ανεπανάληπτο τρόπο. Πέρυσι είχαμε την εξαιρετική τιμή ως Δήμος Χανίων να επισκεφτούμε και να αδελφοποιηθούμε με το Δήμο του Tarpon Springs. Και αυτό έγινε ως αφορμή την συνάντηση που είχε εκεί κατά την περιοδεία του Εθνάρχη το 1922 και την τεράστια υποδοχή, την πρωτοφανή υποδοχή που του επιφύλασαν όχι μόνο οι Έλληνες, αλλά και οι υπόλοιποι Αμερικάνοι της περιοχής. Όλο αυτό αποτυπώνει την δύναμη που έχει ο Ελευθέριος Βενιζέλος αυτή τη στιγμή, ακόμα και μετά από τόσα χρόνια, στο να συσπυρώνει και να επικαιροποιεί την δύναμη και την αξία του ελληνισμού. Σας ευχαριστούμε λοιπόν που σήμερα μας δίνετε μια συνολική εμπειρία όλες αυτής της συνείδησης που οφείλουμε να έχουμε, αλλά και της αισιοδοξίας βλέποντας όλα αυτά τα οποία σχεδιάζουμε, και με τον Πρόεδρο είμαστε ήδη σε συζητήσεις, οι οποίες θεωρώ ότι πολύ σύντομα θα έχουν και επόμενα βήματα, τα οποία θα είμαστε στη θέση να τα παρουσιάσουμε σε όλο τον κόσμο. Συγχαρητήρια, καλοτάξτε το βιβλίο και στα επόμενα με το καλό. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε Χανίων. Κύριε Δήμαρχε Αποκορώνου, για να κλείσετε τους χαιρετισμούς. Καλησπέρα και από μένα. Βλέποντας κανείς το ντοκιμαντέρ, αλλά ακούγοντας τους ομιλητές και κυρίως τον συγγραφέα, τον κυριεύει ένα συναίσθημα της χαρμολύπης. Λύπης γιατί οι άνθρωποι, νέοι άνθρωποι, ξεριζώθηκαν αφήνοντας πίσω οικογένειες, αφήνοντας πίσω την πατρίδα και πήγαν στα πιο απομακρυσμένα σημεία του πλανήτη. Χαράς όμως ταυτόχρονα, διότι αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι μεταλαμπάδευσαν όχι μόνο στη δικιά σας γενιά, αλλά και σε επόμενες γενιές, τα υψηλά ιδανικά και ιδεώδη που πρεσβεύει αυτός ο τόπος. Και κρατήσατε άσβετη τη φλόγα της χώρας μας στις μακρινές πατρίδες που δημιουργήσατε. Σας είμαστε ευγνώμονες γι' αυτό. Ευχαριστούμε γιατί μέσα από το βιβλίο σας ανατρέχει κανείς να βρει τις δυσκολίες μέσα από τις οποίες δημιουργήθηκαν για να δημιουργήσετε την άλλη Ελλάδα στο εξωτερικό. Με τον Πρόεδρο, το γιο σας, κύριε Τσουρδαράκη, έχουμε ανοίξει ένα διάλογο. Είπατε με παράπονο ότι θέλετε να σας αγκαλιάσουμε περισσότερο, μα ο Αποκόρονα σας αγκαλιάζει. Ήδη στον Αποκόρονα δημιουργούνται υποδομές και αυτή τη στιγμή ζουν 3.500 τουλάχιστον Ευρωπαίοι πολίτες. Πόσο δε μάλλον καλούμε εσάς να έρχεται να δημιουργήσετε, να επενδύσετε στον Αποκόρονα, σε μια περιοχή που διαθέτει όλα εκείνα τα στοιχεία τα οποία θέλει και ο επενδυτής, αλλά και προσφέρει ο τόπος μας. Κύριε Τσουρδαράκη, κύριε Πρόεδρε, εμείς να συνεχίσουμε τη συνομιλία μας. Θέλω να ευχαριστήσω και από αυτό το βήμα για άλλη μια φορά το Διευθυντή του Εθνικού Ιδρύματος Ελευθέριων Βενιζέλος, Κάπα Βενιζέλος, τον κύριο Παπαδάκη, διότι και ο ίδιος είναι ένας πρεσβευτής του ελληνισμού σε όλα τα μήκη και τα πλάτη, μιας και κάνει και εκείνος ένα σπουδαίο έργο. Καλοτάξτε το βιβλίο σας. Σας ευχαριστούμε για την απόψινή βραδιά. Στην εκδήλωσή μας απόψε παραβρίσκεται και η πρόεδρος του Μελισσοκομικού Συλλόγου Ρεθύμνης Ομελητεύς, κυρία Κουβαρά Χριστίνα. Οι ομιλίες θα κλείσουν με τον κύριο Αντώνη Τσουρδαλάκη, πρόεδρο της Κρητικής Ομοσπονδίας Αυστραλίας και Νέας Ζηλανδίας και πρόεδρο του παραρτήματος του Εθνικού Ιδρύματος Ελευθέριος Βενιζέλος στην Αυστραλία. Κύριε Τσουρδαλάκη. Σεβασμιότατε, εδεσιμότητοι πατέρες,
αδελφές, κύριε Βουλευτά, κύριε Ντεπεφριάρχα, κύριε Δήμαρχοι, φίλε Νίκο, φίλε Χαράλαμπε, κύριε Πρόεδρε του Ιδρύματος, αγαπητοί ομίγυροι, αγαπητοί φίλοι. Καταρχάς, φίλε Δήμαρχε, να σου επιθυμίσω και πολύ σωστά ανάφερες ότι των Χανίων η πόλη είναι αδελφοποιημένη με το Tarpon Springs, αλλά σου υπενθυμίζω ότι τα Χανιά είναι και με το Wellington της Νέας Ζηλανδίας. Υπάρχει αυτή η επαφή με την Οκεανία, αλλά πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Σημείωσέ το. Με ιδιαίτερη χαρά, λοιπόν, και συγκίνηση, σας καλωσορίζω και εγώ στην σημερινή παρουσίαση αυτού του ενός ιστορικού βιβλίου με τίτλο «Οι Κρήτες Πρωτοπόροι της Αυστραλίας». Και μου επιτραπεί και στα αγγλικά «The Cretan Pioneers of Australia». Θέλω να ευχαριστήσω όμως όλους σαν ομάδα, αλλά συνάμα και έναν ξεχωριστά για την τιμή που μας κάνατε. Ιδιαίτερα όλους τους φίλους και ειδικούς που ήρθαν από τον Άγιο Νικόλαο, από το Ηράκλειο, από το Ρέθυμνο και φυσικά από εδώ, από τα Χανιά. Και είστε κοντά μας σήμερα σε μια τόσο ξεχωριστή εκδήλωση που είναι αφιερωμένη στους πρωτοπόρους κριτικούς που έφυγαν από εδώ, την Μεγαλόνισσο, τον περασμένο αιώνα και έβαλαν τον θεμέλιο λίθο για τις επόμενες γενιές. Για όλους εμάς δηλαδή, που δίνουμε το παρόν σήμερα, αλλά και για τις μελλοντικές γενιές που θα ακολουθήσουν. Το βιβλίο «Οι Κρήτες Πρωτοπόροι της Αυστραλίας» με συγγραφέα τον κύριο Τσουρδελάκη είναι ένα ιστορικό βιβλίο που φέρνει στη δημοσιότητα την παρουσία των πρωτοπόρων κριτικών και των απόγονων τους στην ύπαιρο της Οκεανίας και πιο συγκεκριμένα στην Αυστραλία. Το βιβλίο ξεκινάει, όπως ακούσατε, το ιστορικό ταξίδι από το παρελθόν και μάλιστα από πάνω από 190 χρόνια πριν, όπου έφτασαν οι πρώτοι Κρήτες στην άγνωστη τότε Αυστραλία. Αξίζει να σας επισημάνω ότι στο τελευταίο κεφάλαιο του βιβλίου καταγράφονται, και θα συμπληρώσω το συγγραφέα, σύνολο 8.000 ονόματα, μαζί με τα παιδιά. Η πρώτη γενιά, όλες οι γενιές των αποδήμων Κρητών μέχρι στιγμής, και πιστεύουμε ότι έχει καταγραφεί, όπως είπε ο συγγραφέας, 80, εγώ θα έλεγα το 90% των ονομάτων είναι μέσα στο βιβλίο. Το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα είναι το δεύτερο, όπως προανάφερε και η κυρία Χαμιωτάκη και ο κύριος Φραγκεδάκης, που έχει γράψει ο κύριος Σοδολάκης, και νιώθω μεγάλη περηφάνεια που για δεύτερη φορά αφήνει μια τόσο σημαντική παρακαταθήκη, ώστε να μην ξεχάσουμε εμείς οι νεότεροι και ειδικά οι επόμενες γενιές που θα ακολουθήσουν τους προγόνους μας. Και από πού ήρθαμε. Το πρώτο φυσικά είχε παρουσιαστεί στο Ρέθυμνο τον Αύγουστο του 2009. Τον ευχαριστώ μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου, που γνωρίζοντας ότι έβαλε όλες τις γνώσεις, αλλά και το μεράκι του, για να γράψει το συγκεκριμένο βιβλίο που έχουμε σήμερα στα χέρια μας. Γνωρίζω ότι δεν ήταν εύκολο να βρεθούν όλες αυτές τις πληροφορίες και να καταγραφούν. Όμως με το κριτικό πείσμα που τον διακατέχει, κατάφερε να ολοκληρώσει αυτό το βιβλίο σταθμός, θα έλεγα, στην κριτική ομογένεια της Οκεανίας. Τον ευχαριστώ επίσης που έχει αποφασίσει να προσφέρει τα έσοδα του βιβλίου στην Ομοσπονδία μας, αφού η Ομοσπονδία το έκδοσε, ώστε να διατεθούν για τα μελλοντικά προγράμματα των νέων παιδιών στην Κρήτη, βοηθώντας τους νέους και νέες να έρθουν στην Κρήτη για να γνωρίσουν τις ρίζες τους. Η Κρητική Ομοσπονδία, για όσους δεν το ξέρετε, Αυστραλίας και Νέας Ζηλανδίας, με αξιοπρέπεια, προωθεί το κριτικό στοιχείο στη διασπορά. Ενώνει πάνω από 10 κριτικά σωματεία στην Πέμπτη Ήπειρο, σαν μια μεγάλη οικογένεια, με χιλιάδες μέλη. Ενώ παράλληλα δραστηριοποιείται στη δημιουργία γέφυρας ανάμεσα στο παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Έτσι ώστε οι νέες γενιές να γνωρίζουν την ιστορία των προγόνων τους και να τιμούν με υπερηφάνεια και σεβασμό τις θυσίες που έκαναν για να επιβιώσουν στη νέα τους πατρίδα η πρώτη γενιά. Φέτος η Ομοσπονδία μας έδωσε ένα δυνατό παλμό στην παροικία μας από την αρχή του χρόνου με το Συνέδριο των Κριτών στη Μελβούρνη, με τα μαθήματα χορού που έλαβαν χώρα σε όλη την Αυστραλία με χορδάσκους από την Κρήτη, με βιντεοσκοπήσεις για τη δημιουργία του πρώτου ιστορικού ντοκιματέρ καταγράφοντας τη ζωή των Ελλήνων μεταναστών στην Κρήτη, με ένα ταξίδι και φυσικά με ένα ταξίδι 18 νέων παιδιών στην Ελλάδα και ιδιαίτερα στην Κρήτη με τίτλο «Επιστροφή στις ρίζες», ενώ θα κλείσουμε το 2023 με το 42ο Συνέδριο των Κριτών της Οκεανίας στη Βρισβάνη.
Θα ήθελα, κύριε Χανιωτάκη, όμως, να μου δώσετε 1 λεπτό το χρόνο, διότι θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να πούμε κάποιες ευχαριστίες για το ταξίδι των παιδιών που έγινε φέτος. Δράτω με λοιπόν της ευκαιρίας να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου ως πρόεδρος σε όλους τους φίλους οι οποίοι δέχτηκαν τα παιδιά μας με μεγάλη προθυμία τον Ιούλιο που μας πέρασε με μια ζεστή αγκαλιά, προσφέροντας τους φιλοξενία, αγάπη και εκτίμηση. Δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο σημαντικό ήταν αυτό το πράγμα για αυτά τα παιδιά. Αφού έφυγαν από την Κρήτη με τις καλύτερες εντυπώσεις και με τις πιο όμορφες αναμνήσεις, δημιουργώντας φιλίες και σχέσεις οι οποίες θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσουν με την πάροδο του χρόνου. Σεβασμιότατε, σε ευχαριστώ ήδη από τα βάθη της καρδιάς μου για τη φιλοξενία τη δική σας. Φίλτατε Νικόλε Παπαδάκη, το Ίδρυμα, ο φίλος μου ο Πετράκης ο Μανώλης από το Ναυτικό Μουσείο, ο φίλος μου ο Βίγλης με τους Βιγλάτορες, από το Ρέθυμνο, ο φίλος μου ο κουμπάρος μου Τζανιδάκης, όμιλος Βρακοφόρων Κρήτης, όλοι εσάς, και αν εξέχασα, σας ζητώ συγγνώμη, όλοι εσάς σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου που δείξατε αγάπη και εκτίμηση σε αυτά τα παιδιά, γιατί φύγανε με τις καλύτερες εντυπώσεις. Να είστε καλά γι' αυτό. Κλείνοντας, ευχαριστώ θερμά όλους τους συντελεστές της απόψινής εκδήλωσης. Την κυρία Χανιωτάκη, τον κύριο Φραγκεδάκη, τον όμιλο της Νέας Κιδωνίας που θα μας πει ένα τραγούδι μετά, αλλά ιδιαιτέρως, και το αφήνω τελευταίο, το Ίδρυμά μας εδώ στα Χανιά, και τονίζω το μας, αφού η σχέση της Οκεανίας με το Ίδρυμα, όπως είπε ο κ. Παπαδάκης νωρίτερα, όλο και μεγαλώνει. Όλο και γίνεται καθημερινά πιο στενή η φιλία, πιο στενή η σχέση. Και ιδιαίτερα φυσικά μετά την πρωτοβουλία της Ομοσπονδίας μας να ιδρύσει το παράρτημα στην Αυστραλία. Να ευχαριστήσω λοιπόν και εγώ θερμά τον κύριο Διευθυντή, τον φίλο τον Νίκο Παπαδάκη, το ΔΣ του Ιδρύματος και φυσικά το προσωπικό εδώ του Ιδρύματος για όλη τη βοήθεια και την προετοιμασία για την φιλοξενία σήμερα. Όπως είπε και ο κύριος Παπαδάκης νωρίτερα, δεν είναι τυχαίο που αυτές τις μέρες, αύριο συγκεκριμένα, θα προβληθεί το ντοκουματέρ στους σινεμάδες της Μελβούρνης, του Σίδνεϊ και του Πέρθ, έτσι, όπου δεκάδες Έλληνες θα δούνε το ντοκουματέρ του Εθνάρχη, το οποίο έχει πάρει πάρα πολλά βραβεία και ελπίζω και είμαι σίγουρος θα το καταφέρουμε να πάρει άλλο ένα βραβείο αυτό του Φεστιβάλ Ελληνική Κονομαράφου της Μελβούρνης. Κλείνοντας, θέλω να, και φεύγοντας από τη Μελβούρνη, έχω μάθει όλα αυτά τα χρόνια να μην έρχομαι με αδιανά χέρια. Θέλω, φίλε Τανίκο, να σου παραδώσω λοιπόν ένα μικρό ντοκουμέντο. Είναι ο δίσκος, παλιός δίσκος, που έχει τον λόγο, 2 λόγους μάλλον. Στην πλευρά Α, ο λόγος του Ελευθερίου Βενιζέλου προς τους Έλληνες της Νέας Όρκης, έτσι, το οποίο δόθηκε σε αντίτυπα στους κριτικούς τότε από τον αείμνηστο Γιώργιο Νικάκη, ο οποίος είναι μέσα στο βιβλίο που είναι από το Γαβαλοχώρι. Από το Γαβαλοχώρι. Ήταν τότε πρόεδρος της Κριτικής Αδελφότητας Μελβούρνης και έκανε 1000 αντίτυπα και τα έδωσε δώρο τα Χριστούγεννα στους κριτικούς το 1973. Έτσι. Και έχει από την πλευρά Α, όπως αν λέω, το λόγο του Ελευθερίου Βενιζέλου προς Έλληνες της Νέας Υόρκης και από την άλλη πλευρά, πλευρά Β, λόγος του Ελευθερίου Βενιζέλου στην Βουλή των Ελλήνων Δεκέμβριος του 1923. Λοιπόν, σας το παραδίδω αυτό, φίλε Νίκο, να είναι εδώ στο αρχείο. Λίγο πράγμα, αλλά με πολύ αγάπη, και ας είναι αυτό η αρχή, αν θέλει κανείς, αν μπορεί μου επιτραπεί, η αρχή του πιο δέσιμου του παραρτήματος της Αυστραλίας και εδώ το Ίδρυμά μας εδώ πέρα. Και όπως είπα, το τονίζω το μας. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ και να επαναλάβω τη σημασία της ιδρύσεως του παραρτήματος, το οποίο, επαναλαμβάνω, παράρτημα θα είναι πάντα υπό την εποπτεία του Κεντρικού Ιδρύματος.
ακριβώς για να υπάρχει μία συνεργασία αποτελεσματική και αποδοτική. Είμαι βέβαιος, διότι εσύ ηγείσαι τις προσπάθειες στην Αυστραλία και η συνέχεια από τον πατέρα είναι τόσο δυνατή, ώστε προϊονίζει ακριβώς ακόμα καλύτερο μέλλον. Κύριε Αντώνη Τσουρδαλάκη, σας ευχαριστούμε για το γεμάτο ζωντάνια χαιρετισμό σας. Και με προλάβατε λέγοντας ότι το βιβλίο πωλείται και τα έσοδα του είναι υπέρ της Ομοσπονδίας Κριτών στην Αυστραλία και στη Νέα Ζηλανδία. Απλά το επαναλαμβάνω. Κλείνοντας, κυρίες και κύριοι, θα έχουμε ένα ριζίτικο τραγούδι για τον ξενιτεμένο από τη ριζίτικη παρέα της Νέας Κιδωνίας. Θεωρώ δίκαιο να αναφέρω τα ονόματα των ανθρώπων που θα μας το τραγουδήσουν. Μανώλης Ζουμαδάκης, Αντώνης Καρτσονάκης, Αντώνης Κουτουλάκης, Νίκος Λενταράκης, Γιάννης Μαρτσάκης, Οδυσσέας Μουντάκης, Γιάννης Νταγκουνάκης, Γιώργος Φραγκάκης. Παρακαλώ, ας έρθετε. Παρακαλώ σε μη παρακαλώ σε μοίρα μου να μη με ξένητε, να μη με ξενιτέψεις πάλι κι αν ξενιτέ, πάλι κι αν ξενιτέψεις με. Ξένα μη ποθά, στα ξένα μη ποθάνω, γιατί δάμε τα μα, γιατί δάμε τα μάτια μου. Πάλι
γιατί δάμε τα μάτια μου στα ξένα πόσοι στα ξένα πόσοι θαύτουν δίχως λίβα άνοικε δίχως λίβα άνοικε κερί. στην ξενιθιά. Στην ξενιθιά και να καλό περάσει. Στο τέλος θέλει κριτικό. Στο τέλος θέλει κριτικό. Στο τέλος θέλει κριτικό. Χώμα να τον σκεπάσει. Έλα, χώμα να τον σκεπάσει. Ευχαριστούμε πολύ. Ριζίτικη παρέα της Νέας Κιδωνίας, σας ευχαριστούμε θερμά και για το ριζίτικο και για τις μαντινάδες που τόσο ωραία αποδώσατε. Η εκδήλωσή μας τελειώνει. Κύριε Τσουρδαλάκη, ευχαριστούμε θερμά για την ευχαρίστηση του νοητού ταξιδιού που κάναμε μαζί σας. Σας συγχαίρομαι για τον πλούτο που συγκεντρώσατε στις 330 σελίδες του βιβλίου. Ευχόμαστε φυσικά το βιβλίο να είναι καλοτάξιδο. Και επιτρέψτε μου να κλείσω πάλι με ελίτη. Κύριε Τσουρδαλάκη, άξιον εστί το τίμημα. Χίλια ευχαριστώ σε όλους σας. Χίλια ευχαριστώ. Το χαιρετισμό αυτό θα το μεταφέρομαι στην άλλη άκρη του κόσμου,
θα τον δείξουμε εκεί πέρα. Πολλές ευχαριστίες από τον Οπόδημο Ελληνισμό. Ευχαριστώ. Το Ίδρυμα προσφέρει ένα κέρασμα, κυρίες και κύριοι, και εγώ σας ευχαριστώ.